Καταρχήν ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι πάντα, ο κ. Μαυροτάς πάντα κάνει ωραιότατα συνέδρια και να πω επίσης ότι εντυπωσιάστηκα από τους λόγους και των δύο υπουργών, δεδομένου ότι φαίνεται ότι έχουν καταλάβει το πρόβλημα, και από το έργο που έχει κάνει ήδη το Υπουργείο εδώ του Αθλητισμού για τον αθλητισμό. Πολύ σημαντικό. Δούλεψα πολύ με την ενδοκρινολογία της άσκησης όταν ήμουν στην Αμερική και μελέτησα και μη αθλούμενους και αθλούμενους αλλά και ελίτ αθλητές. Και εκεί ισχύει η αρχή της μεσότητας του Αριστοτέλη. Δηλαδή και αυτοί που δεν ασκούνται έχουν πρόβλημα και αυτοί που ασκούνται προβολικά έχουν πρόβλημα υγείας. Ψυχοσωματικής, όχι μόνο ψυχικής αλλά και σωματικής. Και το τελικό συμπέρασμα είναι ότι για τον πολύ κόσμο, δεν μιλάω τώρα για τους αθλητές που ανταγωνίζονται κλπ, είναι ότι χρειάζεται μέτρια άσκηση. Και μάλιστα όχι οποιαδήποτε άσκηση, χρειάζεται καταρχήν περπάτημα και δεύτερον ασκήσεις αντιστάσεως. Και για το καρδιαγγειακό σύστημα αλλά και για το μυϊκό σύστημα. Διότι ο μεταβολισμός καθορίζεται κυρίως από τη μυϊκή μάζα. Συνεπώς είναι σημαντικό να κρατήσουμε μια πολύ καλή μυϊκή μάζα. Θα ήθελα να σας πω δύο λόγια για τα καινούργια πράγματα. Το τι συμβαίνει με την γενιά I, Internet Generation, iGen, και πώς αυτή ανταποκρίνεται στην επανάσταση την ψηφιακή. Διότι είχαμε τα προβλήματα που είχαμε, τους πολέμους, τα οικονομικά, το COVID, επιπλέον τώρα έχουμε και την ψηφιακή επανάσταση, η οποία επηρεάζει την υγεία των νέων. Πριν ξεκινήσω, δύο ορισμούς. Πρώτον, τι είναι το στρες? Το στρες είναι η κατάσταση στην οποία διαταράσσεται η μειόσταση, δηλαδή η ισορροπία πυρήπου του οργανισμού. Και χρειαζόμαστε ένα μέσο βαθμό διαταραχής της ομοιόστασης κάθε μέρα. Το χρειαζόμαστε το στρες. Αλλά όταν δεν έχουμε καθόλου, δηλαδή καθόμαστε σε μια καρέκλα και δεν κάνουμε τίποτα, ή όταν έχουμε υπερβολικό, αυτό είναι πρόβλημα για τον οργανισμό. Αυτό είναι το στρες. Το δεύτερο είναι τι είναι ο πολιτισμός. Ο πολιτισμός είναι το σύνολο των συμπεριφορών ενός κοινωνικού όντως όπως εμείς οι άνθρωποι. Και έχουμε ένα φοβερό πολιτισμό, ο οποίος αλλάζει με τεράστια ταχύτητα. Και αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια επανάσταση που είναι η ψηφιακή επανάσταση. Και τα πράγματα αλλάζουν ραγδαία. Να ξέρουμε ότι το στρες και ο πολιτισμός είναι αυτά που προωθούν και την εξέλιξη του είδους, που βλέπουμε ότι γίνεται τέτοια εξέλιξη σε επίπεδο DNA, αλλά και στην ανάπτυξη του ανθρώπινου εγκεφάλου. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή στον κόσμο έχουμε στους νέους τρία προβλήματα. Πρώτον, έχουμε αυξημένα προβλήματα διαταραχές ψυχικές και δεν είναι οι πλήρεις διαταραχές στην πλειονότητα, είναι απλώς συμπτώματα αγχώδη και συμπτώματα καθελιπτικά. Δεν πληρούν δηλαδή τον ψυχιατρικό όρο που θα σας έλεγε ο κ. Μπαρτζόπουλος του ανθρώπου που έχει αγχώδη διαταραχή ή έχει κατάθλιψη. Έχουν όμως κακό συναίσθημα και άγχος και κατάθλιψη. Το δεύτερο είναι ότι έχουν αυξηθεί τα περιστατικά βίας, τα οποία όμως τώρα τελευταία αρχίζουν και πέφτουν, που νομίζω είναι η αποδρομή του προβλήματος COVID πλέον που έχουμε. Και το τρίτο είναι, που είναι και το πιο ανησυχητικό, είναι ότι έχουμε στη νέα γενιά μεγάλες διαταραχές χαρακτηριολογικές. Δηλαδή, στον ανθρώπινο εγκέφαλο, το πώς λειτουργεί. Πού οφείλονται αυτά? Δύο πράγματα. Πρώτον, ότι υπάρχει αυξημένο περιραίον στρες και τώρα βλέπουμε ότι αρχίζει πλέον το στρες και του κλίματος, κλιματικής αλλαγής. Πολλοί πλέον αρχίζουν και επηρεάζονται με τους καύσονες και τους παγετώνες και όλα αυτά. Και το δεύτερο, είπαμε, είναι η επιταχυνόμενη αλλαγή η πολιτισμική. Λοιπόν, η γενιά του διαδικτύου είναι παιδιά που γεννήθηκαν μετά το 1995 μέχρι σήμερα. Αυτή η γενιά διαιρείται σε δύο γενιές. Είναι η γενιά Z που είναι από το 1995 μέχρι το 2012 και είναι και η γενιά Α που είναι τα μικρά παιδιά που γεννήθηκαν το 2013 και μετά. Υπάρχουν κοινές αλλαγές και στις δύο αυτές υπογενιές, ας πούμε, αλλά η γενιά Α έχει περαστεί πολύ περισσότερο και επηρεάζεται πολύ περισσότερο. Λοιπόν, να σας πω δύο λόγια. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος είναι ένα φοβερό όργανο, έτσι, τεράστια πολυπλοκότητα. Δεν θα σας φάω χρόνο σε αυτό, αλλά θα σας πω μόνο ότι ότι είναι μόνο 2% του βάρους του σώματος καίει 20% της ενέργειας, δηλαδή 10 φορές παραπάνω από όλους τους άλλους ιστούς. Συνεπώς έχει τεράστιες ανάγκες σε οξυγόνο, σε θερμίδες
Και η μέτρια άσκηση προφανώς το βοηθάει, έτσι, στέλνει και οξυγόνο και θερμίδες. Και το περπάτημα είναι καταπληκτικό, διότι έχουμε βρει ότι όταν περπατάς ανεβαίνει η αυξητική ορμόνη, η οποία είναι αναβολική, χωρίς να ανεβαίνει η κορτιζόλη, η οποία είναι καταβολική. Συνεπώς είναι η καλύτερη άσκηση στο περπάτημα. Κρατήστε το αυτό. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος, όσο είναι το παιδί μικρότερο, τόσο μεγαλύτερες ανάγκες έχει και σε οξυγόνο και σε αίμα και σε θερμίδες. Συνεπώς, στα παιδιά οι ανάγκες είναι αυξημένες. Και η άσκηση και αυτή πρέπει να προσαρμόζεται στην ηλικία τους. Από τον άνθρωπο έχουμε 3 ειδών εκδηλώσεις και θα καταλήξω με αυτό στο τέλος. Καταρχήν έχουμε τις φυσιολογικές εκδηλώσεις, ανεβαίνει η πίεση, γλυκόζη και όλα αυτά. Δεύτερον, έχουμε ψυχολογικές εκδηλώσεις που αφορούν τις σχέσεις μας με το περιβάλλον, τις αισθήσεις μας. Και το αναφέρω αυτό τις 5 αισθήσεις, διότι στα μικρά παιδιά αλλάζουν περιέργως και επίσης αλλάζει συμπεριφορά. Και τρίτον, έχουμε τις εσωτερικές αισθήσεις, το interoception το λεγόμενο, που και αυτές αλλάζουν. Και το πώς αισθάνονται τα παιδιά το σώμα τους και το πώς σωματοποιούν τα συναισθήματά τους, και αυτό εκφράζει πολλές φορές στρες. Τώρα, 2 έτσι ενδιαφέροντα πράγματα είναι ότι ο εγκέφαλος του ανθρώπου έχει αυτό το τεράστιο φλοιό, ο οποίος, όπως ξέρετε, είναι αναδιπλωμένος για να μπορέσει να χωρέσει. Αν το τεντώσεις, είναι ένα μαντίλι 50-50 εκατοστά. Και όσο μεγαλύτερο είναι αυτό το μαντίλι, τόσο πιο πολύ 10% ευθύνεται για το IQ που έχουμε. Αλλά άλλο ένα 10% οφείλεται στο πώς συνδέονται τα διάφορα μέρη του εγκεφάλου και ιδίως πώς συνδέεται ο πρόσθετος εγκέφαλος, που είναι ο εγκέφαλος ο ανθρώπινος, ο καθαρά, που είναι οι σκέψεις, είναι το συναίσθημα, είναι η ηθική σκέψη. Όλα αυτά είναι στον μετωπίο λογό και αυτό επηρεάζει τη διασύνδεση. Και μετά ένα 80% δεν ξέρουμε πώς επηρεάζεται. Λοιπόν, τι είναι σημαντικό? Ότι ο ανθρώπινος εγκέφαλος αναπτύσσεται μέχρι την ηλικία των 25 με 27 ετών. Δεν το πιστεύει κανείς αυτό, δύσκολο, αλλά έτσι είναι. Συνεπώς δεν έχει πήξει ο εγκέφαλος μέχρι εκείνη την ηλικία. Και δεύτερον, ότι οι ηλικίες, προγεννητική ηλικία, δηλαδή η μητέρα που έχει το έμβριο μέσα, το στρες της μητέρας, τα πρώτα 5-6 χρόνια της ζωής και η ηλικία της εφηβείας είναι ιδιαίτερα ευάλωτες στο στρες, και η άσκηση είναι αντιστρεσική, όπως σας είπα. Η μέτρια άσκηση που προσαρμόζεται στον οργανισμό είναι αντιστρεσική. Λοιπόν, ο ανθρώπινος εγκέφαλος έχει πολλές ιδιαίτερες ιδιότητες. Οι υψηλές λειτουργικότητες, που είναι το να αναλύεις το περιβάλλον και το ερμηνεύεις, να λύνεις προβλήματα, να σχεδιάζεις για το μέλλον, να ελέγχεις τα συναισθήματα και να έχεις και ήθος, δηλαδή ηθικό συναίσθημα, όλα αυτά αναπτύσσονται τα πρώτα 6 χρόνια της ζωής. Συνεπώς, πρέπει να δώσουμε μεγάλη σημασία εκεί. Και το παιχνίδι με άσκηση είναι πολύ βασικό. Έτσι, το παιχνίδι που βγαίνουν τα παιδάκια και τρέχουν και παίζουν, φοβερά βασικό. Τώρα, από 2 λόγια για τις ψηφιακές τεχνολογίες. Το ίντερνετ για τους ενήλικες είχε θετική δράση. Αφήνω τα ακραία, έτσι, τις ακραίες καταστάσεις. Για εμάς τους ενήλικους που είμαστε σχηματισμένοι, η παρουσία του ίντερνετ και στο κινητό μας και στο τηλέφωνό μας και οπουδήποτε είναι θετική. Βρίσκεις πληροφορίες γρήγορα, έτσι, μαθαίνεις και ούτω καθεξής. Όσο δε για την ιατρική, ήταν μεγάλο boom, μεγάλη προσφορά. Έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες τα τελευταία χρόνια για τα παιδιά, για τη γενιά I, την iGen. Όμως το 80% των μελετών αυτών έχουν γίνει Αμερική και Δυτική Ευρώπη, ελάχιστες στον υπόλοιπο κόσμο. Και μάλιστα έχει βγει και αυτό το βιβλίο πρόσφατα που λέει «The weirdest people in the world», δηλαδή εκεί που γίνονται οι μελέτες, που είμαστε εμείς, είναι οι μελέτες σε χώρες που είναι western, educated, industrialized, rich και democratic. Το weird βγαίνουν τα αρχικά. Συνεπώς, ακόμα δεν ξέρουμε τι γίνεται στον υπόλοιπο κόσμο. Αλλά σε εμάς περίπου ξέρουμε τι γίνεται. Ποια είναι τα αρνητικά τώρα για όλους μας, αλλά κυρίως για τα παιδιά? Πρώτον, βομβαρδιζόμαστε από πληροφορίες οι οποίες μας αρέσουν. Γιατί κάθε πληροφορία καινούργια που βλέπουμε στο τηλέφωνό μας ανεβάζει λίγο την ντοπαμίνη. Οπότε θέλουμε και την επόμενη και την επόμενη και την επόμενη. Δηλαδή το ίντερνετ είναι εθιστικό.
Δεύτερον, λόγω της εθιστικότητας αποκτάμε εξάρτηση από αυτό. Και μάλιστα αυτό λέγεται, ενώ το πρώτο λέγεται μεταμοντέρνο στρες, αυτό λέγεται cyborg stress, δηλαδή εξάρτηση από μια μηχανή. Έχουμε την λεγόμενη συμπεριφορική εξάρτηση, καινούριος όρος στην Αμερική, λάθος, νομοφόμπια. Δεν είναι φοβία του νόμου, είναι no-mobile φόβια. Φοβία να ξεχάσει το τηλέφωνό σου στο σπίτι. Μετά έχουμε το πρόβλημα με τα μάτια, αυτοί που έχουν πάρα πολύ με τις οθόνες. Υπάρχει σύνδρομο πλέον που έχει κόκκινα μάτια, κνισμός, δάκρυα κλπ. Και εγώ δεν το είχα φανταστεί, νόμιζα ότι είναι αλλεργία κλπ. Όχι, δεν είναι αλλεργία, είναι καθαρά από την οθόνη. Έχει αυξηθεί πάρα πολύ η μοιοπία στα παιδιά και από ό,τι φαίνεται και η υπεροτροπία στους ενήλικους, γιατί κοιτάμε συνέχεια κοντά. Και τελικά έχει περιγραφεί και το σύνδρομο της ψηφιακής καταπώνησης, burnout. Τα άλλα προβλήματα που έχουμε και ιδίως στους νέους, και όσο νεότερος είναι κανείς τόσο χειρότερα, είναι το πρόβλημα της προσοχής, το πρόβλημα του ύπνου, δεν κοιμούνται καλά πλέον οι νέοι και πιθανόν και οι ενήλικες, το πρόβλημα της καθεστικίας ζωής, διότι άμα είσαι συνέχεια καθισμένος δεν ασκείσαι, το πρόβλημα ότι πλέον η κοινωνικοποίηση γίνεται μέσω οθονών και όχι απευθείας, όπως γινόταν για εκατομμύρια χρόνια. Ο άνθρωπος έχει μια ιστορία περίπου 2 εκατομμύρια ετών. Δεν μπορεί μέσα σε μια γενιά, σε 25 χρόνια, να κάνουμε αυτές τις τεράστιες αλλαγές. Μέχρι τώρα ήταν αλληλοεπίδραση, διαζώσεις. Τώρα είναι μέσω οθονών. Λοιπόν, πολύ μικρά παιδιά το ξεκινάνε. Βλέπετε εδώ τόπλερες, έτσι, νήπια. Και δεν είναι τα γκονάκια μου δυστυχώς. Το μικρό είναι 2 μηνών και βλέπετε ούτω ώστε η κόρη μου νομίζοντας ότι είναι κάτι θετικό. Και βέβαια τα άκουσε. Λοιπόν, 2 μηνών και βλέπετε προσιλώνεται στο τάμπλετ. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα τα προβλήματα. Και στις 2 γενιές, Ζ και Α, έχουμε κοινωνική ανοριμότητα. Τα παιδιά αυτά δεν μπορούν να κοινωνικοποιηθούν σωστά. Φοβούνται Στην Αμερική έχουμε το πρόβλημα, έχουν 2 χρόνια καθυστέρηση, πάνε 16 χρόνια δηλαδή στα κολέγια και στα πανεπιστήμια. Έχει αυξηθεί η αυτοκτονία στα κολέγια στο πρώτο έτος 5 με 6 φορές και επιστρέφουν σπίτι τους πάρα πολλά. Δεν μπορούν να επιβιώσουν με τους άλλους φοιτητές. Τώρα, στα μικρά παιδιά είναι ακόμα χειρότερο το πρόβλημα. Κάνουν άτυπη επεξεργασία των αισθήσεων. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορεί να έχουν υπερευαισθησία στους θορύβους, στο φως, ή το αντίθετο. Υποευαισθησία στους θορύβους και το φως. Υποευαισθησία στην επαφή. Υποευαισθησία στην επαφή. Φαίνεται, και το άλλο που είναι, έχουν 2 χαρακτηριστικά που δεν θα τα περίμενε κανείς. Μοιάζουν πολλά από αυτά τα παιδιά σε πιο ακραίες περιπτώσεις ότι έχουν δέπη χωρίς να έχουν δέπη. Δέπη-like λέγεται φαινόμενο, ADHD-like, ή μοιάζουν σαν να έχουν ένα ελαφρό αυτισμό, είναι δηλαδή μες στο φάσμα του αυτισμού. Και αυτό λέγεται autism-like φαινόμενο. Και η καινούργια λέξη είναι πλέον η ανακαλωδίωση του εγκεφάλου. Όλα αυτά μπορεί να τα αντιμετωπίσει κανείς με λογική άσκηση και παιχνίδι έξω. Δηλαδή έχουμε πρόβλημα και ψυχολογικό και έχουμε και πρόβλημα μέσα στον οργανισμό μας, τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε τη ζωή γύρω μας. Τα νέα παιδιά στην Αμερική είναι σούπερ με τα κομπιούτερ. Αν θες κάτι να σου δείξουν, έτσι, φωνάζεις ένα παιδί και σου δείχνει ακριβώς τι να κάνεις στο κομπιούτερ, στο τηλέφωνό σου. Δεύτερον, έχουν πάψει πλέον να έχουν πνευματικότητα και θρησκευτικότητα. Τα αποφεύγουν. Δεν ξέρω πόσο καλό είναι αυτό. Το τρίτο είναι ότι έχουν ελαττωμένη επαναστατικότητα. Ούτε αυτό είναι καλό. Στην Αμερική, 80% των νέων που ψηφίζανε, γενιά Z δηλαδή, ψήφισε Τραμπ. Δηλαδή συντηρητισμό. Έτσι, δεν σκεφτήκανε καν τη δημοκρατία. Το τέταρτο που είναι καλό είναι ότι έχουν αυξημένη ανοχή προς τους άλλους. Αν είναι μαύρος δεν τους νοιάζει. Μαύρος, αν είναι ομοφυλόφιλος, δεν έχουν τέτοιου είδους. Αυτό είναι καλό. Το τέταρτο είναι ότι έχουν ελαττωμένη ευτυχία. Έτσι, είπαμε, έχουν άγχος και κατάθλιψη. Το έκτο είναι ότι δεν είναι προετοιμασμένοι για την ενήλικη ζωή, ούτε πάνε καλά.
Και μετά έχουμε και 2 σύνδρομα καινούρια. Το ένα έχει περιγραφεί στην Ιαπωνία και λέγεται χικικομόρη. Αυτό είναι έφηβοι που δεν βγαίνουν από το σπίτι, κάθονται συνέχεια συνδεδεμένοι και χρειάζονται απεξάρτηση. Χρειάζονται νοσοκομείο. Τα πάνε σε ψυχιατρικά νοσοκομεία για να τα απεξαρτήσουν. Και το τελευταίο είναι αυτό το NEET, που λένε No Employment Education and Training, το σύνδρομο, που είναι κυρίως νέα παιδιά που δεν θέλουν να κάνουν τίποτα, ούτε να εκπαιδευτούν, τίποτα. Κάθονται σπίτι και χαζεύουν. 2 άλλα φαινόμενα που έχουμε παρατηρήσει με τη νέα γενιά. Ενώ στον 20ο αιώνα το IQ της ανθρωπότητας ανέβαινε, τώρα πλέον έχει αρχίσει να πέφτει. Και το φαινόμενο της ανόδου έχει το όνομα ενός ψυχολόγου που το περιέγραψε, το Flynn, το φαινόμενο Flynn. Τώρα έχουμε το αντίθετο, το ανάποδο Flynn. Μελέτες στην Αμερική αρκετά εκτεταμένες δείχνουν ότι έχει πέσει το IQ που έχει με το λόγο να κάνει. Ούτε μπορούν να μιλήσουν καλά, ούτε να γράψουν καλά, ούτε να καταλάβουν κείμενα καλά. Το δεύτερο, έχουν πρόβλημα με τα μαθηματικά και με τις λύσεις προβλημάτων και με την κρίση. Και το μόνο καλό που συνέβη και που είναι ενδιαφέρον, έχει ανεβεί μια μορφή ευφυΐας που λέγεται spatial reasoning, δηλαδή μπορούν και να φανταστούν ένα αντικείμενο στο χώρο μέσα και νομίζω έχει να κάνει με τις οθόνες που είναι πάρα πολύ καλές. Συνεπώς, η λεγόμενη ακαδημαϊκή ευφυΐα, αυτά που ανέφερα προηγουμένως, αυτά μελετάνε στα σχολεία και αυτό έχει πέσει πλέον. Δεν είναι καλό γιατί θα έχουν δυσκολία αργότερα τα παιδιά αυτά στη ζωή τους. Το άλλο που συνέβη, και αυτό είναι, τώρα έχω και ελληνικά δεδομένα εδώ, 1 στα 4 με 1 στα 5 παιδιά έχουν νευροαναπτυξιακά προβλήματα. Το λένε νευροδιαφορετικότητα τώρα, για να μην τα προσβάλλουμε, έτσι. Δηλαδή έχουν δυσκολίες μάθησης, πρόβλημα με την προσοχή, πρόβλημα με τις αισθήσεις που είπα προηγουμένως και πολλά πέφτουν και μέσα στο σύστημα του αυτισμού. Τα λεγόμενα κεδασί πλέον δουλεύουν full, διότι οι οικογένειες έχουν παιδάκια τα οποία έχουν προβλήματα. Και όσο νωρίτερα τα διαγνώσεις, τόσο καλύτερα είναι. Λοιπόν, μπορεί να κάνεις κάτι, βεβαίως μπορείς. Τα πρώτα 6 χρόνια της ζωής μπορείς να ανεβάσεις το γνωστικό IQ, αυτό που ανέφερα προηγουμένως, 17 points. Να σας θυμίσω ότι οι Έλληνες είμαστε χαμηλά. Είμαστε σχεδόν μια σταθερή απόκλιση κάτω, ο μέσος όρος του IQ. Και εγώ πιστεύω ότι οφείλεται στο ότι τα παιδιά δεν έχουν καλή ανάπτυξη στα πρώτα χρόνια της ζωής. Η σταθμή δεν είναι της προκοπής, δεν τα φροντίζουν, έχουν λίγους ανθρώπους, δεν τα προσέχουν, δεν παίζουν, τους βάζουν μια οθόνη και τα χαζεύουν, έτσι. Ενώ το να τους διαβάσεις κάθε μέρα λίγο, δεν χρειάζεται πολύ, παίζει τεράστιο ρόλο στην άνοδο του IQ. Και γυρίζω πάντα πίσω στη Μοντεσόρη, η οποία έφτιαξε τα σχολεία Μοντεσόρη με βάση αυτά. Είχε καταλάβει αυτή ότι η πιο σημαντική περίοδος είναι πριν από την ηλικία των 6 ετών για τη μάθηση. Λοιπόν, τα παιδιά πλέον, τουλάχιστον στις δυτικές χώρες, δεν παίζουν, δεν μαθαίνουν από το παιχνίδι και το παιχνίδι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το παιχνίδι είναι σημαντικό για την κοινωνικοποίηση των παιδιών και είναι και σημαντικό, και εδώ μπαίνει πάλι η άσκηση φυσική, ότι είναι ελεγχόμενος ο ρίσκος που παίρνουν τα παιδιά. Τα παιδιά χρειάζονται να παίρνουν ρίσκους, αλλιώς δεν μπορούν να κυκλοφορήσουν μετά αργότερα. Η ζωή δεν είναι χωρίς ρίσκους. Συνεπώς και εδώ παίζει ρόλο η άσκηση. Τι μπορούμε να κάνουμε? Καταρχήν, πλέον το καταλαβαίνουν όλοι. Στην Αμερική τα καταργήσαν τα smartphones και εδώ το ίδιο στα σχολεία. Το δεύτερο είναι ότι φαίνεται ότι μέχρι τα 5-6 πρέπει τα παιδιά να παίζουν πολύ. Το τρίτο πολύ σημαντικό, όπως βλέπετε, είναι ο αθλητισμός. Όχι αναγκαία ο πρωταθλητισμός, ο αθλητισμός. Και μάλιστα υπάρχουν πολύ καλά δεδομένα ότι τα ομαδικό σπορ δουλεύουν πολύ καλύτερα από τα ατομικά σπορ. Δηλαδή είναι καλό να είσαι fit, έτσι, να έχεις για να πνοήσεις και όλα αυτά. Σου δίνει ένα θετικό αίσθημα. Αλλά είναι ακόμα καλύτερα όταν αγωνίζεις με άλλους ανθρώπους, γιατί μπαίνει και το κοινωνικό μέσα. Υπάρχει η ιδέα στην Αμερική να αυξήσουν τα διαλύματα, ώστε να βγαίνουν τα παιδιά έξω, να τα κάνουν αντί για 10 λεπτά, να τα κάνουν 20 λεπτά. Τα διαλύματα να τα βγάζουν έξω να παίζουν. Το άλλο είναι που δυστυχώς, εγώ θυμάμαι όταν ήμουν στο Λύκειο, στο γυμνάσιο, είχαμε 1 ώρα την ημέρα γυμναστική. Πάνε αυτά πλέον. Τα παιδιά δεν γυμνάζονται. Και εγώ νομίζω εδώ είναι θέμα του Υπουργείου Παιδείας. Πρέπει να ξαναμπεί η γυμναστική, 1 ώρα γυμναστική. Στην αρχαία Αθήνα το ξέρανε.
Ήταν ένα από τα 3 μαθήματα. Η γυμναστική, μαθηματικά και μουσική. Τι έγινε η γυμναστική εδώ? Χάθηκε. Και να πω και το άλλο, ότι αυτοί που αθλούνται νέοι, παιδιά, κρατάνε μυϊκή μάζα αργότερα. Το βρίσκουν μπροστά δηλαδή. Τα βοηθάει. Συνεπώς οι γονείς πρέπει τα παιδιά τους να τα πηγαίνουν να ασκούνται. Έτσι ώστε να δημιουργήσουν καλή μυϊκή μάζα. Είναι μια πρίκα για το μέλλον των παιδιών. Και προφανώς μέχρι τα 16 δεν πρέπει να χρησιμοποιούνται τα social media, διότι δημιουργούν πάρα πολλά ψυχολογικά προβλήματα. Οι συγκρίσεις, το bullying και ούτω καθεξής. Και το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης γνωρίζω ότι προσπαθεί να κάνει πράγματα έτσι ώστε να περιορίσει όλα αυτά τα αρνητικά που συμβαίνουν με το ίντερνετ. Που όπως σας είπα συμβαίνουν στα παιδιά, όχι στους ενήλικες. Συνεπώς, τα παιδιά πρέπει να παίζουν team sports σημαντικά, και εδώ είναι μια μεταανάλυση που δείχνει τι συνέβη και στα καταθλιπτικά και στα αγχώδη συναισθήματα με βάση το team sports. Πόση ώρα κάνουν team sports την ημέρα? Το εβδομάδα νομίζω, ναι, τη εβδομάδα. Βλέπετε, στη 1 ώρα πέφτει, στις 2 ώρες ακόμα περισσότερο, στις 3 ώρες ακόμα περισσότερο. Δηλαδή μέχρι τις 5 ώρες τη εβδομάδα, ομαδικό σπορ βελτιώνεται το συναίσθημα των παιδιών. Ομαδικά σπορ είναι πάρα πολύ σημαντικά για να ρίξουμε τα ψυχολογικά προβλήματα στα παιδιά. Η φυσική δραστηριότητα προφανώς είναι προστατευτική και ψυχικά και σωματικά. Καλό είναι να έχουμε οργανωμένα σπορ και πιστεύω εδώ το Υπουργείο μπορεί να παίξει τεράστιο ρόλο. Εγώ πιστεύω είναι πολύ καλά είναι αυτά που κάνετε με τα γήπεδα και να μην υπάρχει βία και όλα αυτά και ρύθμιση του ελίτ αθλητισμού κλπ. Αλλά εδώ μιλάμε για όλη την κοινωνία, έτσι. Μιλάμε για την νεολαία μας, οι οποίοι δεν είναι και πολλοί. Έχουν πέσει οι γεννήσεις στις 64.000 το χρόνο, από 150.000 που είσατε. Συνεπώς, έχουμε υποχρέωση με αυτά τα παιδιά, τουλάχιστον να ξεκινάνε τη ζωή τους σωστά. Ευχαριστώ πολύ.